Τα μουσικά σχολεία είναι μια όαση στην έρημο της εκπαίδευσης. Σε αυτή την όαση οι μαθητές προσέρχονται σαν διψασμένοι ταξιδιώτες προκειμένου να δροσιστούν στην πηγή της γνώσης, των τεχνών και του ωραίου. Δυστυχώς οι άθλοι που κυβερνούν αυτόν τον τόπο, αυτή την όαση θέλουν την κάνουν έρημο. Είμαστε εδώ για να διαδηλώσουμε για τα μουσικά σχολεία, για την ύπαρξη των μουσικών σχολείων και για να έχουμε μαθητές, καθηγητές και γονείς που μέσα σε αυτά τα σχολεία όλοι μας να είμαστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Θέλουμε να κρατήσουμε τα σχολεία μας ανοιχτά γιατί τα αγαπάμε. Αγαπάμε τη μουσική, αγαπάμε αυτό που κάνουμε και δεν θα περάσει, δεν θα το αφήσουμε, θα αντιδράσουμε.